Εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητές συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές, αγαπητές φοιτήτριες. Με μεγάλη χαρά σας καλωσορίζουμε στην εναρκτήρια διάλεξη της καθηγήτριας Ελεονόρας Παπαλεοντίου Λουκά. Βρισκόμαστε εδώ για να τιμήσουμε την ανέλυξη της δόκτωρος Παπαλεοντίου Λουκά στη βαθμίδα της καθηγήτριας Αναπτυξιακής και Εκπαιδευτικής Ψυχολογίας στη Σχολή Επιστημών της Αγωγής, Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Οι εναρκτήριες διαλέξεις αποτελούν για το Πανεπιστήμιό μας εκδηλώσεις μεγάλης σημασίας, καθώς αναγνωρίζουν και επιβραβεύουν την ανέλυξη ή τον διορισμό νέων καθηγητών. Αποτελούν μια εξαιρετική ευκαιρία σύστασης των νέων αυτών καθηγητών ή καθηγητριών και του έργου τους στην ακαδημαϊκή και διοικητική κοινότητα του Πανεπιστημίου μας, αλλά και στο ευρύ κοινό. Θα ήθελα τώρα να προσκαλέσω στη σκηνή τον πρίτανη του Πανεπιστημίου μας, καθηγητή Ανδρέα Ευσταθίου, για να χαιρετήσει την εκδήλωση και να πει δύο λόγια για το απόψινό τιμόμενο πρόσωπο. Καλησπέρα σε όλες και όλους, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, αγαπητοί και αγαπητές συνάδελφοι, αγαπητοί φοιτητές και αγαπητές φοιτήτριες. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή να σας καλωσορίσω απόψε στην εναρκτήρια διάλεξη της καθηγήτριας Ελεονόρας Παπαλεοντίου Λουκά, της Σχολής Επιστημών της Αγωγής, Ανθρωπιστικών και Κοινωνικών Επιστημών του Πανεπιστημίου μας. Στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου θεωρούμε ότι το πιο σημαντικό μας κεφάλαιο είναι οι άνθρωποι μας. Οι σχολές μας, οι καθηγητές μας και οι ερευνητές μας είναι η κινητήρια δύναμη για την ανάπτυξη καινοτόμων ακαδημαϊκών προγραμμάτων, πρωτοποριακών και υπεύθυνων ερευνητικών δραστηριοτήτων και υπηρεσιών προς την κοινωνία. Αυτή είναι στην πραγματικότητα οι τρεις βασικοί πυλώνες της αποστολής μας σαν Πανεπιστήμιο. Οι εναρκτήριες διαλέξεις είναι ένας σχετικά νέος θεσμός στο Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο Κύπρου, ακολουθώντας την παράδοση παρόμοιων εκδηλώσεων σε πανεπιστήμια σε όλον τον κόσμο, ιδιαίτερα στο Ηνωμένο Βασίλειο, την Κοινοπολιτεία και τη Βόρεια Αμερική. Η εναρκτήρια διάλεξη της καθηγήτριας Παπαλεοντίου Λουκά απόψε είναι η πρώτη μιας σειράς περίπου 10 διαλέξεων που θα έχουμε φέτος, για να τιμήσουμε τους συναδέλφους που ανελήχθηκαν στη βαθμίδα του καθηγητή ή της καθηγήτριας την προηγούμενη χρονιά. Η καθηγήτρια Παπαλεοντίου Λουκά είναι καθηγήτρια ψυχολογίας στο τμήμα Κοινωνικών και Ανθρωπιστικών Σπουδών του Ευρωπαϊκού Πανεπιστημίου Κύπρου. Σπούδασε παιδαγωγικά σε Κύπρο, Ελλάδα, Αγγλία και πήρε το Master in Education από το Reading University σε θέματα γλώσσας και επικοινωνίας. Κατέχει 2 διδακτορικά, ένα στη ψυχολογία από το Cardiff University και ένα δεύτερο στην πνευματικότητα παιδιών και εφήβων από το Εθνικό και Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχει εκδώσει 6 βιβλία και έχει υποέκδοση άλλα 2. Έκανε πολλές επιστημονικές δημοσιεύσεις και συμμετείχε σε δεκάδες διεθνή και τοπικά συνέδρια. Έδωσε εκατοντάδες διαλέξεις, ραδιοφωνικές και τηλεοπτικές παρουσιάσεις, ενώ παρουσιάζει τη ραδιοφωνική εκπομπή στις ψυχής στα Μονοπάτια. Θέλω να συγχαρώ θερμά την καθηγήτρια Παπαλεοντίου Λουκά για την ανέλυξη της στη βαθμίδα της καθηγήτριας ψυχολογίας προς αναγνώριση των ακαδημαϊκών της επιδόσεων. Προσμένουμε την εναρκτήρια διάλεξη της απόψε με τίτλο «Υπηρετούμε πράγματι την ολόπλευρη ανάπτυξη του παιδιού». Θα ήθελα να προσκαλέσω στη σκηνή την καθηγήτρια Παπαλεοντίου Λουκά για την εναρκτήρια της διάλεξη. Καλησπέρα σε όλους και όλες. Να ευχαριστήσω με τη σειρά μου το Ευρωπαϊκό Πανεπιστήμιο πρώτα και ιδιαίτερα τον πρίτανη καθηγητή Ανδρέα Ευσταθίου, την κοσμήτωρα της σχολής, Γεωργία Πετρούδη, τους συναδέρφους, βέβαια τη γραμματεία, τον αντιπρίτανη μας Λοΐζο Σιμεού, αντιπρίτανη ακαδημαϊκών θεμάτων, τους συναδέρφους και όλους εσάς και βέβαια τη γραμματεία της
Πριτανίας Μαρία Χριστοδούλου που έτρεξε τα διαδικαστικά και όλους εσάς που μας τιμάτε με την παρουσία σας. Είναι πράγματι μια ευκαιρία να μοιραστούμε την γνώση αυτή που μας δίνει το Πανεπιστήμιο και η γνώση είναι για να μοιράζεται και όχι να φυλάγεται στα συρτάρια. Το θέμα που θα αναπτύξω σήμερα είναι μια, αν θέλετε, περίληψη του δεύτερου διδακτορικού που ολοκληρώθηκε το Σεπτέμβρη πάνω στην πνευματικότητα παιδιών και εφήβων και με έμφαση στην ολόκληρη ανάπτυξη του παιδιού, έναν όρο που χρησιμοποιούμε πολύ συχνά στην εποχή μας και το τονίζουμε και στα αναλυτικά μας προγράμματα και το λέμε παιδαγωγοί, ψυχολόγοι κλπ. Στην πράξη όμως διερωτώ με, υπηρετούμε πράγματι την ολόκληρη ανάπτυξη του παιδιού. Όταν φροντίζουμε, για παράδειγμα, μόνο για την εγκεφαλική μάθηση του και αγνοούμε τη συναισθηματική του ανάπτυξη. Όταν νοιαζόμαστε για τη σωματική του υγεία και παραμελούμε την ψυχική του υγεία. Όταν προνοούμε για την εγκυκλοπαιδική μόρφωση του, αλλά αγνοούμε τη ψυχή του. Πράγματι, στα αναλυτικά προγράμματα των σχολείων, αν προσέξει κανείς, τονίζεται αυτή η διάσταση. Λέμε ότι η μάθηση θα πρέπει να στοχεύει στην ολόκληρη ανάπτυξη του παιδιού, ότι κεντρικός σκοπός του νηπιαγωγείου αλλά και άλλων βαθμίδων της εκπαίδευσης είναι η ολόκληρη ανάπτυξη του παιδιού. Και σε μια εποχή που και η φιλοσοφία των αναλυτικών προγραμμάτων, αλλά όπως είπαμε, οι παιδαγωγοί, οι εκπαιδευτικοί, οι γονείς και όλοι οι εμπλεκόμενοι στο σχεδιασμό της αγωγής και της πολιτικής στην εκπαίδευση, τονίζουν πως η μάθηση θα πρέπει να στοχεύει στην ολόκληρη ανάπτυξη, το να περιθωριοποιούνται θεληματικά ή αθέλητα κάποιοι τομείς μελέτης και επιστημονικής έρευνας στην ανάπτυξη του ανθρώπου, αδικεί πρωτίστως στα παιδιά και τους νέους μας και τους στερεί το δικαίωμα αναγνώρισης, ενθάρρυνσης και καλλιέργειας και αξιοποίησης του όλου δυναμικού τους, σαν να τους κουτσουρεύουμε κατά κάποιον τρόπο την ανάπτυξη τους. Ήθελα λίγο να αναφερθώ και στην έννοια του όλου. Όταν λέμε όλο, ολόκληρο, συνήθως εννοούμε το σωστό. Όπως στα κυπριακά λέμε το σωστό ψωμί και εννοούμε το ολόκληρο ψωμί. Έτσι και ο σωστός άνθρωπος είναι ο ολοκληρωμένος άνθρωπος. Εδώ παρουσιάζω έτσι ένα σχεδιάγραμμα με τις διάφορες πτυχές της ανάπτυξης του ανθρώπου, τις οποίες προσπαθούμε στα παιδαγωγικά να αναπτύξουμε, να προωθήσουμε, προκειμένου να πετύχουμε αυτή την ολόκληρη ανάπτυξη παιδιού και ανθρώπου. Για παράδειγμα, βλέπουμε και στα χειρίδια ψυχολογίας που διδάσκουμε στα πανεπιστήμια. Υπάρχουν κεφάλαια για τη γνωστική ανάπτυξη, για τη συναισθηματική, για την κοινωνική ανάπτυξη του παιδιού, την ηθική λίγα πράγματα, την πνευματική σχεδόν καθόλου. Και σίγουρα και τη σωματική υπάρχουν. Όλοι οι άλλοι αυτοί οι τομείς υπάρχουν, εδώ πολύ λίγο και εδώ σχεδόν ανύπαρκτο. Άρα αυτό το κομμάτι λίγο μένει εκτός από τη μελέτη μας και από τις έρευνες μας. Υπολογίζεται ότι μόνο 0,5% των μελετών στην αναπτυξιακή ψυχολογία αναφέρονται στην πνευματικότητα, που είναι ένα πολύ μικρό ποσοστό σε σχέση με τους άλλους τομείς. Και επειδή μιλάμε και για αυτή την ολόκληρη ανάπτυξη ανθρώπου, έχω εδώ και μια διαφάνεια που αναφέρεται στην θεωρία του Γκάρτνερ, ενός σύγχρονου ψυχολόγου, ο οποίος υποστηρίζει ότι η νοημοσύνη, η εξυπνάδα, αν μπορούμε να το πούμε πιο απλά, έχει πολλές μορφές. Δεν είναι όπως παλιά που θεωρούσαμε έξυπνους αυτούς που ήταν καλοί στα μαθηματικά ή στη γλώσσα. Έχει περίπου 9 μορφές, μας λέει ο Γκάρτνερ, μια γλωσσική, μαθηματική κλπ. Μια από τις οποίες είναι και η υπαρξιακή, η λεγόμενη. Η υπαρξιακή νοημοσύνη είναι η τάση του ανθρώπου να μελετά, να ερευνά και να ασχολείται με θέματα υπαρξιακά, όπως είναι τα ερωτήματα του τύπου «Από πού έρχομαι, πού πηγαίνω, ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου, γιατί γεννήθηκα» και όλα αυτά που απασχολούν τον άνθρωπο. Τι είναι λοιπόν η πνευματική ή υπαρξιακή νοημοσύνη? Οι όροι
μοιάζουν αρκετά, αλλά δεν είναι ταυτόσιμοι. Θα κάνω τη διάκριση σε λίγο, αν θέλετε. Στην αρχή της νέας χιλιετίας, δηλαδή περίπου στο 2000, επιστημονικά δεδομένα υποστηρίζουν ότι υπάρχει ένα νέο είδος νοημοσύνης, η λεγόμενη πνευματική ή υπαρξιακή νοημοσύνη. Με αυτόν τον όρο εννοούμε την νοημοσύνη με την οποία αντιμετωπίζουμε και επιλύουμε προβλήματα ουσίας και αξίας. Την νοημοσύνη με την οποία μπορούμε να τοποθετήσουμε τη ζωή και τις πράξεις μας σε ένα ευρύτερο, πλουσιότερο και βαθύτερο πλαίσιο. Τα ανθρώπινα όντα, όπως θα δούμε ότι υποστηρίζεται από αρκετούς ερευνητές, είναι πνευματικά πλάσματα, γιατί οθούνται από την ανάγκη να υποβάλουν θεμελιώδη υπαρξιακά ερωτήματα, όπως αυτά που αναφέραμε. Είναι μάλιστα χαρακτηριστικό μας γνώρισμα ότι οθούμαστε από μια αποκλειστικά ανθρώπινη λαχτάρα να βρούμε νόημα και αξία σε κάθε μας εμπειρία. Διψάμε για κάτι που θα μας κάνει να θέσουμε ψηλότερους στόχους, για κάτι που θα μας οδηγήσει πέρα από τον εαυτό μας, να μας βγάλει από το εγώ μας, αν θέλετε, και από τους χωροχρονικούς περιορισμούς μας, που θα μας ενώσει με το Θεό και θα ξεδιψάσει την ψυχή μας. Η ολόπλευρη λοιπόν ανάπτυξη πρέπει να περιλαμβάνει και το κομμάτι της πνευματικής ανάπτυξης. Όπως ο Bradford και Bowles υποστηρίζουν, προκειμένου ένας άνθρωπος και ειδικά ένα παιδί ή ένας νέος να έχει μια καλή ποιότητα ζωής, πρέπει να καλλιεργηθεί και να ενισχυθεί και η πνευματικότητα του. Η πνευματική ανάπτυξη, μολονότι είναι μια μοναδική πτυχή της ανθρώπινης ανάπτυξης, δεν μπορεί να διαχωριστεί από τις άλλες πτυχές, αλλά χρειάζεται να αναγνωριστεί και να αντικριστεί ως αναπόσπαστο μέρος της, σφαιρικά δηλαδή. Βέβαια, την μελετούμε μόνο για σκοπούς μελέτης ξεχωριστά, αλλά σίγουρα στην πράξη είναι αλληλένδετη με τις άλλες πτυχές. Και φαίνεται ότι αυτή η εις βάθος ολόπλευρη κατανόηση της παιδικής και εφηβικής ανάπτυξης είναι και απαραίτητη προϋπόθεση για την αξιολόγηση και την αντιμετώπιση προβλημάτων που αφορούν στην ανάπτυξη του παιδιού και διαφόρων παθολογικών καταστάσεων. Δηλαδή, πρέπει να ξέρουμε τι είναι η υγιής ανάπτυξη για να μπορούμε να εντοπίσουμε περιπτώσεις που δεν είναι υγιής η ανάπτυξη ή δεν είναι υγιής η πίστη και η πνευματικότητα, γιατί έχουμε και περιπτώσεις νοσηρής θρησκευτικότητας και πνευματικότητας. Υπάρχουν κριτήρια γι' αυτό. Η πνευματική ανάπτυξη, όπως φαίνεται και έχω κάποια αναφορά, δυστυχώς φαίνεται να περιθωριοποιείται στην αγωγή και στην εκπαίδευση. Μάλιστα, Αμερική την ονομάζουν μια τυφλή περιοχή στην ανάπτυξη των παιδιών. Γιατί, όπως είπαμε, δεν είναι μέσα στους τομείς που μελετώνται. Τώρα, πού οφείλεται αυτή η περιθωριοποίηση της θρησκείας και της πνευματικότητας? Μπορεί να υπάρχουν διάφοροι λόγοι. Πιθανόν να σχετίζεται και λίγο με τις προκαταλήψεις και μας των ακαδημαϊκών και άλλων για την θρησκευτικότητα. Πιθανόν οφείλεται και στο ότι παραδοσιακά οι μελετητές της ανάπτυξης του παιδιού, όπως ο Πιαζέ, ο Κόλμπερ και άλλοι, θεωρούσαν τα παιδιά λίγο ανώριμα για να έχουν πραγματικά πνευματικές εμπειρίες και να έχουν μια ουσιαστική σχέση με τον Θεό. Εν πάση περιπτώσει, οι διάφοροι αυτοί λόγοι μπορεί να όθησαν στην περιθωριοποίηση. Συγγνώμη, αυτό για μετά. Πρόσφατες εξελίξεις όμως στην πνευματικότητα, ειδικά από το 2000, όπως ανέφερα και πριν, έχουμε μια στροφή, θα την έλεγα, ένα αυξανόμενο αριθμό ερευνητικών δεδομένων που υποστηρίζουν την ύπαρξη πνευματικής εμπειρίας και ικανοτήτων και στην παιδική ηλικία, που διαπιστώνουν ότι τα παιδιά έχουν μια έμφατη πνευματική ικανότητα και επιθυμία να μάθουν περισσότερα για το ψυχικό κόσμο και τα θεία. Και ειδικότερα η έρευνα για την πνευματικότητα των εφήβων έχει αναπτυχθεί δραματικά τα τελευταία χρόνια. Το John Templeton Foundation Multi-Year Spirituality in Higher Education Project δείχνει πόσο η πνευματικότητα κατέχει ουσιαστική θέση στη ζωή των εφήβων. Κάπου υπολογίζεται από αυτή την έρευνα ότι 77% των εφήβων δήλωσε ότι όλοι είμαστε πνευματικά όντα. Και ένα 50% έδωσε μεγάλη έμφαση στην ενσωμάτωση της πνευματικότητας στη ζωή τους.
Έχουμε δηλαδή μια αυξανόμενη αναγνώριση ότι η πνευματική ανάπτυξη είναι σημαντική, είναι πολύπλοκη διάσταση που πρέπει να μελετηθεί καλύτερα. Αναφέρω τους όρους θρησκευτικότητα και πνευματικότητα λίγο είναι αλληλοσυνδεόμενες έννοιες και αλληλοεπικαλυπτόμενες. Δηλαδή, αν θυμηθούμε λίγο τα μαθηματικά μας, είναι σαν δύο τεμνόμενοι κύκλοι που έχουν και κοινή περιοχή, ομοιότητα δηλαδή, και έχουν και δύο ξεχωριστές περιοχές. Το κοινό στοιχείο στις δύο έννοιες είναι η έννοια του ιερού, του μεταφυσικού, του υπερβατικού. Η διαφορά τους είναι ότι στη θρησκευτικότητα υπάρχει πίστη σε έναν Θεό ή μια ανώτερη δύναμη για κάποιους. Στην πνευματικότητα αυτό δεν είναι απαραίτητο να συμβαίνει. Δηλαδή, μπορεί να θεωρώ ιερό, για παράδειγμα, τη φύση, την τέχνη, την επιστήμη μου κλπ. Ο Ζιμπάουερ κάνει έτσι έναν ωραίο, κατά τη γνώμη μου, διαχωρισμό και μια διάκριση των ανθρώπων σε 4 κατηγορίες. Λέει ότι ένας άνθρωπος μπορεί να είναι και πνευματικός και θρησκευόμενος. Άλλοι να είναι πνευματικοί, αλλά όχι θρησκευόμενοι. Κάποιοι να είναι θρησκευόμενοι, αλλά όχι πνευματικοί. Και κάποιοι να μην είναι ούτε πνευματικοί, ούτε θρησκευόμενοι. Είναι κατανοητές αυτές οι 4 κατηγορίες ή θέλετε να τις εξηγήσουμε λίγο, να δώσουμε κάποιο παράδειγμα? Νομίζω ειδικά η δεύτερη και η τρίτη λίγο ίσως να μπερδεύουν. Το πνευματικός και θρησκευόμενος νομίζω λίγο πολύ το κατανοούμε. Δηλαδή, έχω και την πνευματικότητα, πιστεύω και στην ύπαρξη Θεού. Ο πνευματικός, αλλά όχι θρησκευόμενος, είναι εκείνος που είπαμε πιστεύει σε άλλες πτυχές της ανθρώπινης διάστασης, τις οποίες θεωρεί πνευματικές, όπως είπαμε είναι η τέχνη, η φύση κλπ. Ο θρησκευόμενος, αλλά όχι πνευματικός, είναι εκείνος που μπορεί να πηγαίνει εκκλησία, να νηστεύει κλπ. Αλλά να μην έχει έναν εσωτερικό κόσμο καλλιεργημένο. Δηλαδή τα κάνει λίγο τυπικά, λίγο εξωτερικά, χωρίς να τα νιώθει και πολύ. Είναι ενδιαφέρον κάτι που είπε ο Πλούταρχος και το είπε και με λίγο διαφορετικά λόγια και ο Άγιος Γρηγόριος ο Νήσης. Τι είπαν αυτοί οι δύο? Είπαν ότι γυρίσαμε πολλές πόλεις και χώρες, βρήκαμε πόλεις που μπορεί να μην είχαν σχολεία, γράμματα, που να μην είχαν τύχη, που να μην είχαν δικαστήρια, γυμναστήρια κλπ. Δεν βρήκαμε όμως πουθενά στον κόσμο, πόλη ή χώρα, που να μην έχει ιερά και την πίστη σε μια ανώτερη δύναμη ή σε ένα Θεό. Ίσως αυτό να είναι και μια ένδειξη του έμφυτου που έχει ο άνθρωπος προς αυτά τα θέματα. Όμως παραμένει για αρκετούς το ερώτημα, είναι πράγματι εγγενές φαινόμενο? Μπορεί να ισχυριστεί κάποιος, εντάξει, τους λένε οι γονείς τους των παιδιών, τα πιστεύω τους και τους επηρεάζουν και γίνονται και εκείνοι αντίστοιχα πνευματικοί ή θρησκευόμενοι. Φαίνεται ότι οι πνευματικές σκέψεις και συναισθήματα είναι και αυτά ένα μέρος της διαδικασίας ανάπτυξης των παιδιών, όπως είναι η σωματική, η νοητική, κοινωνική, συναισθηματική ανάπτυξη. Και σύμφωνα με το ΣΕΤΕΝ μπορεί να υποστηριχθεί ότι όλα τα παιδιά έχουν κάποια γέννη πνευματικότητα, η οποία πρέπει να λαμβάνεται υπόψη προκειμένου να επιτευχθεί αυτή η ολόπλευρη ανάπτυξη. Οι Χέι και οι Νάι που ασχολήθηκαν πολύ με αυτό το θέμα, υποστηρίζουν επίσης ότι η πνευματικότητα είναι έμφυτη στα παιδιά και κατά κάποιο τρόπο είναι βιολογικά ενσωματωμένη στο ανθρώπινο είδος ως μια ολιστική συνειδητότητα της πραγματικότητας, η οποία υπάρχει σε κάθε ανθρώπινο όν. Άλλοι μελετητές, όπως ο Μούρχου, μιλούν για το ενδιαφέρον για την πνευματικότητα, το οποίο πηγάζει από μια φυσική τάση του ανθρώπου να αναζητά το απόλυτο νόημα και σκοπό στη ζωή του. Ο Τάση που πιστεύει ότι όλοι οι άνθρωποι και ιδιαίτερα οι νέοι έχουν μια έμφυτη πνευματική αναζήτηση. Ο Ρολχάιζερ που πιστεύει ότι κάθε άνθρωπος αναπτύσσει μια προσωπική πνευματικότητα και συμφωνεί ότι η πνευματικότητα αποτελεί μέρος της κοινής ανθρώπινης εμπειρίας. Ο Χάρτ έκανε μια μελέτη, πήρε 100 συνεντεύξεις από παιδιά και μεγαλύτερους και διαπίστωσε από τα αποτελέσματα ότι ανεξάρτητα από τους γονείς, αυτό είναι ενδιαφέρον, ανεξάρτητα αν η οικογένεια πιστεύει ή όχι,
τα παιδιά έδειχναν να έχουν μια αναζήτηση και να βιώνουν μια πνευματική πλευρά της ζωής. Σύμφωνα με τον ίδιο ερευνήτη, τα παιδιά έχουν μια μυστική πνευματική ζωή, έχουν πνευματικές ικανότητες και εμπειρίες που μπορεί να τους επηρεάσουν διαβίου. Αυτή όμως η ιδέα ότι τα παιδιά έχουν πνευματικότητα απορρίπτεται και ακόμα χειρότερα χαρακτηρίζεται ως παθολογία πολλές φορές από τους ενήλικες. Και αυτό μπορεί να καθυλώσει την πνευματική ανάπτυξη των παιδιών. Δηλαδή, αν τους ειρωνευτούν, αν τους υποτιμήσουν, όπως συμβαίνει και με κάθε άλλον τομέα της ανάπτυξης, σίγουρα τα παιδιά δεν θα τολμούν να εκφράσουν τέτοια ερωτήματα, ανησυχίες, προβληματισμούς. Ο ίδιος αναγνωρίζει τα παιδιά ως πλήρη πνευματικά όντα και εισηγείται μάλιστα την ανάπτυξη ενός αναλυτικού προγράμματος για την καλλιέργεια της πνευματικότητας. Σε παρόμοια συμπεράσματα καταλήγουν και άλλοι ερευνητές, όπως ο ψυχίατρος Ρόμπερτ Κος, με συνεντεύξεις επίσης με παιδιά από διάφορες χώρες και διάφορες θρησκείες. Και διαπίστωσε ότι τα παιδιά εκφράζουν πνευματικές ανησυχίες, αναζητούν νόημα ανεξάρτητα από την πολιτισμική θρησκευτική τους ανατροφή. Και επίσης υποστηρίζει ότι η θρησκευτικότητα, η πνευματικότητα είναι έμφυτη. Ο γενετιστής Χάμερ πρότεινε την υπόθεση ότι η πνευματικότητα έχει γενετική βάση και σχετίζεται με πνευματικές εμπειρίες με βάση κάποιο γονίδιο που εντόπισε. Ακόμα και αυτή η θεωρία έχει προκαλέσει συζητήσεις. Αλλά υποστηρίζει ότι η πνευματικότητα μπορεί να είναι βιολογικά ενσωματωμένη στον άνθρωπο και όλες αυτές οι μελέτες συγκλίνουν στο ότι αποτελεί ένα έμφυτο χαρακτηριστικό. Όταν λέμε πνευματικότητα στα παιδιά, για να το κάνουμε λίγο πιο συγκεκριμένο, εκτός από τα υπαρξιακά ερωτήματα που ανέφερα στην αρχή, ποιος είμαι, από πού έρχομαι, ποιος είναι ο σκοπός της ζωής μου, αν υπάρχει ζωή μετά θάνατον κλπ. Είναι επίσης και η αίσθηση της αυθυπέρβασης, ότι κάτι με ξεπερνά, ο εαυτός μου μπορεί να είναι ενσωματωμένος σε κάτι μεγαλύτερο, συμπεριλαμβανομένου του Θείου. Είναι η αναζήτηση σύνδεσης με άλλους και κάποιον έξω από τον εαυτό μας. Είναι επίσης μια εγγενής, έμφυτη δηλαδή περιέργεια για τον κόσμο, η οποία εκφράζεται με θαυμασμό, δέος, περιέργεια, ερωτήσεις σχετικά με τα υπαρξιακά θέματα. Είναι ακόμα μια στάση συνεισφοράς, γενναιοδωρίας, ευγνωμοσύνης, απόψεις για το τι θεωρείται καλό ή κακό ή σημαντικό, μια αίσθηση μυστηρίου, κατάπληξης, δέους, όλα αυτά θεωρούνται πνευματικές εμπειρίες. Έχω ένα πολύ σύντομο φιλμάκι, είναι 1,5 λεπτό νομίζω, δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω τώρα ή στο τέλος, αν μας παίρνει ο χρόνος, θυμίστε με. Άλλες μορφές πνευματικότητας που έχουν περισσότερο θρησκευτική χρειά μπορεί να είναι η εμπιστοσύνη στο Θεό, η προσευχή, η πνευματική μελέτη, πνευματικές σκέψεις, μια αίσθηση ειρήνης, μια αίσθηση εσωτερικής δύναμης που σε βοηθά σε δύσκολες καταστάσεις να ξεπεράσεις το πρόβλημα, μια αίσθηση χαράς, έκστασης, αγάπης, συνδετικότητας, νοήματος και σκοπού στη ζωή, η συγχωρητικότητα που βρέθηκε να έχει πολύ θετική συσχέτιση με την ψυχική υγεία, η ενσυναίσθηση, η συμπόνια, η απορία, η φιλοσοφική αναζήτηση, εμπειρία στη φύση, στην κοινότητα, το ότι ανήκω σε μια ομάδα και υπάρχει και η ευχαριστιακή στάση, δηλαδή να ευχαριστώ και να χαίρομαι για αυτό που βιώνω, ακόμη καλύτερα. Σήμερα μιλάμε για πνευματικά και θρησκευτικά δικαιώματα που περιλαμβάνουν και το δικαίωμα της προστασίας από διακρίσεις που αφορούν την κοινωνική τάξη, τις θρησκευτικές ή άλλες πεποιθήσεις και δίνουν ελευθερία στη σκέψη και στην επιλογή και της θρησκείας που θέλει κανείς και τον τρόπο ζωής. Κανονικά τα παιδιά θα έπρεπε να μπορούν να αναμένουν από τους ενήλικες να ανταποκριθούν στις ευθύνες τους απέναντί τους, όχι μόνο διασφαλίζοντας, αλλά και προάγοντας τη σωματική, ψυχική και συναισθηματική κοινωνική τους ανάπτυξη, αλλά και τις πνευματικές τους ανάγκες, σύμφωνα πάντα με το στάδιο αναπτυξιακό που βρίσκονται.
Μιλάμε λοιπόν σήμερα ακόμα και για δικαιώματα στην πνευματικότητα. Και υπάρχει και σύμβαση των Ηνωμένων Εθνών για τα δικαιώματα των παιδιών, που αναγνωρίζουν αυτή την τύχη της πνευματικής ανάπτυξης ως ένα τομέα ανθρώπινης ανάπτυξης που χρήζει ιδιαίτερης προστασίας. Ένα άρθρο αναγνωρίζει το δικαίωμα του κάθε παιδιού για έναν τρόπο ζωής ο οποίος να ευνοεί τη σωματική, πνευματική, ψυχική, ηθική, κοινωνική ανάπτυξη. Το άρθρο 17 αναγνωρίζει το δικαίωμα της πρόσβασης σε πληροφορίες και υλικό από μια ποικιλία από εθνικές και διεθνείς πηγές, ιδιαίτερα αυτές που αποσκοπούν στην προώθηση της κοινωνικής, πνευματικής, ηθικής ανάπτυξης. Εδώ να πω ότι ναι, έχει δικαίωμα το παιδί σε πρόσβαση και από άλλες θρησκείες, για να συγκρίνει, να διαλέξει κλπ. Απλά αναπτυξιακά θεωρώ ότι ένα παιδί στην εφηβεία είναι πιο έτοιμο, που έχει αναπτύξει την κριτική σκέψη και την αφαιρετική σκέψη, να κάνει αυτή την επιλογή. Τώρα να πούμε σε ένα παιδάκι του δημοτικού υπάρχουν αυτές οι θρησκείες, διάλεξε, νομίζω μάλλον θα τον μπερδέψουμε. Άρα έχει να κάνει και με το αναπτυξιακό στάδιο. Και επίσης το άρθρο 14 σημειώνει το δικαίωμα κάθε παιδιού για ελευθερία σκέψης, συνείδησης και θρησκευτικής έκφρασης και εμπειρίας. Τα παιδιά θα έπρεπε να μπορούν να αναμένουν από τους ενήλικες να ανταποκριθούν στις ευθύνες τους απέναντι τους και σε αυτόν τον τομέα. Όχι μόνο διασφαλίζοντας, αλλά και προάγοντας την πνευματική τους ανάπτυξη και τις πνευματικές τους ανάγκες. Κάτι που δεν γίνεται, όπως είπαμε στην αρχή πολλές φορές. Δηλαδή, φροντίζουμε όλα τα άλλα των παιδιών μας, την υγεία τους, τους παίρνουμε στους γιατρούς, τα φροντιστήρια τους, τις γνώσεις τους, τις τέχνες τους και καλά κάνουμε. Το θέμα είναι να μην αφήνουμε απ' έξω και αυτή την πτυχή. Ένα άλλο ενδιαφέρον έβριμα είναι ότι η πνευματικότητα έχει και βάση στον εγκέφαλο. Υπάρχουν ποικίλες νευρολογικές, ψυχολογικές και ανθρωπολογικές μελέτες, οι οποίες αναφέρουν πολλά στοιχεία που υποστηρίζουν ότι ο εγκέφαλος σχεδιάστηκε για να έχει μια υπερβατική διάσταση. Και στις αρχές της δεκαετίας του 90, νευροψυχολόγοι όπως ο Πέρσιγκερ και ο Ραματσάντραν εντόπισαν συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου που ανταποκρίνονται στις πνευματικές και θρησκευτικές εμπειρίες κατά τη διάρκεια που αυτές εμφανίζονται, βιώνονται. Δηλαδή, έδωσα στα υποκείμενα της έρευνας να ασχολούνται με κάτι πνευματικό ή θρησκευτικό, όπως ας πούμε μια προσευχή, ή να ακούν μια ψαλμοδία, ή να λένε λέξεις, ή να ακούνε λέξεις, ή να βλέπουν εικόνες κλπ. Και εντόπισαν ότι κάποια κέντρα του εγκεφάλου ενεργοποιούνταν πιο έντονα. Σύμφωνα με τον... Εντόπισαν κάποιες περιοχές, λοιπόν. Ειδικά ένα πνευματικό κέντρο που φαίνεται να είναι κάπως συντονιστικό, θα λέγαμε, σε αυτή την εμπειρία, βρίσκεται ανάμεσα στους νευρονικούς συνδέσμους και στους κροταφικούς λοβούς. Σε τομογραφίες με εκπομπή θετικά φορτιζομένων ποζιτρονίων, οι περιοχές αυτές φωτίζονταν κάθε φορά που τα υποκείμενα της έρευνας συζητούσαν ή ασχολούνταν με πνευματικά θέματα. Και ο Χάρτι λέει ότι αυτή η ικανότητα να βιώνει κανείς μια μορφή πνευματικότητα είναι στην πραγματικότητα βαθιά χαραγμένη μέσα στον ανθρώπινο εγκέφαλο. Αλλά έρχονται και άλλες μελέτες στις νευροεπιστήμες που φαίνεται να επιβεβαιώνουν αυτή την υπόθεση. Ο Ραματσάντραν, που είναι καταξιωμένος νευρολόγος στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας του Σαν Διέγκο, εντόπισε με συνεργασία με τους συναδέλφους του μια περιοχή που είπαμε φαίνεται να σχετίζεται στενά με τις πνευματικές εμπειρίες και οι ερευνητές την ονόμασαν The God Spot, το σημείο του Θεού, η περιοχή του Θεού. Και είπαν ότι αυτό το κέντρο παρουσιάζει μια αισθητή αύξηση στα νευρονικά κυκλώματα και στη δραστηριότητα του εγκεφάλου όταν βιώνονται θρησκευτικές εμπειρίες. Και η έρευνα φαίνεται γενικά να υποστηρίζει την εγγενή ικανότητα του εγκεφάλου να ανταποκρίνεται στο είδος των εμπειριών που μπορούν να ονομαστούν ως θρησκευτικές. Και επειδή στις επιστήμες πρέπει να βλέπουμε πάντα και την αντίθετη άποψη, να σας πω ότι έχουμε νεότερες έρευνες που λένε ότι Τσιτσίγκος, για παράδειγμα, καθηγητής στο ΕΚΠΑ των Αθηνών, λέει δεν είναι ένα κέντρο. Είναι πολλά κέντρα, περίπου 40 περιοχές, λέει ο Τσιτσίγκος, στον εγκέφαλο σχετίζονται με την πνευματική εμπειρία και την έννοια του ιερού. Άρα έρχεται κάπως
φαινομενικά ίσως να έρθει να αντικρούσει τις προηγούμενες μελέτες. Λέω φαινομενικά διότι ίσως οι δύο αυτές απόψεις να μην είναι αντίθετες. Με ποια έννοια? Όπως και για άλλες λειτουργίες του εγκεφάλου, λέμε υπάρχει ένα συντονιστικό κέντρο, αλλά υπάρχουν και άλλες περιοχές δευτερεύουσες, ώστε αν πάθει ζημιά ή τραυματιστεί εκείνο το κέντρο να μπορούν να αναλάβουν τη λειτουργία σε άλλες περιοχές. Για παράδειγμα, λέμε η αμυγδαλή είναι το συντονιστικό κέντρο για τα συναισθήματα ή ο υπόκαμπος για τη μνήμη, για την κατανόηση του λόγου, η περιοχή Wernicke, για την εκφορά και την παραγωγή λόγου, η περιοχή Broca. Αυτό δεν σημαίνει ότι μόνο αυτές οι περιοχές. Σημαίνει ότι αυτές κάνουν το συντονιστικό κομμάτι και υπάρχουν και δευτερεύουσες που ξανασυμπληρώνουν ή υποβοηθούν. Άρα έτσι τουλάχιστον το εξηγώ εγώ τη διαφορά αυτών των δύο απόψεων. Εκείνο που νομίζω είναι πιο ενδιαφέρον απόψε να αναφέρουμε είναι ότι όλες αυτές οι πνευματικές και θρησκευτικές εμπειρίες σε μια πλειάδα ερευνών, αν δεν κάνω λάθος, γύρω στο 77% των μελετών, λένε ότι συσχετίζονται θετικά με την ψυχική υγεία του ανθρώπου. Και να εξηγήσω μετά, θυμίστε με το ξεχάσω, γιατί οι άλλες 23% περίπου δεν σχετίζονται θετικά. Τι έδειξαν λοιπόν οι μελέτες? Ότι η εσωτερική θρησκευτική και πνευματική εμπειρία βοηθά στη ψυχική υγεία, καταπολεμά, προλαβαίνει κατάθλιψη, βοηθά στη γρηγορότερη ανάρρωση από ασθένειες. Έχουμε εδώ και γιατρούς και ογκολόγους που μπορούν να το επιβεβαιώσουν ότι οι καρκινοπαθείς, όπως και ψυχολόγο στο ΠΑΣΙΚΑΦ, οι καρκινοπαθείς που πιστεύουν στο Θεό φαίνεται να έχουν μια θετική έκβαση, όχι ότι θα γίνουν πάντα καλά, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις επιβοηθείται και η σωματική τους υγεία ή τουλάχιστον η πνευματική αντιμετώπιση της ασθένειας. Φαίνεται λοιπόν υπάρχουν θετικές συσχετίσεις μεταξύ πνευματικότητας και θετικών ψυχολογικών καταστάσεων, όπως είναι η αυτοεκτίμηση, η καλύτερη υποκειμενική ευημερία, όπως την εκφράζουν τα ίδια τα άτομα, η ενίσχυση της ψυχικής ανθεκτικότητας, υπάρχουν πολλές μελέτες που το επιβεβαιώνουν, μείωση των ποσοστών κατάθλιψης, καλύτερη σωματική υγεία, καλύτερη ψυχική υγεία, ευημερία, πιο σταθερή αίσθηση νοήματος και σκοπού στη ζωή, μειωμένες πιθανότητες για ρυψοκίνδυνες συμπεριφορές και πολλά άλλα, δηλαδή χρήση ουσιών κλπ. Όλα αυτά είναι πολύ περιληπτικά που τα αναφέρω. Υπάρχουν πάρα πολλές έρευνες που τα επιβεβαιώνουν ότι έχει θετική συσχέτιση και η θρησκευτικότητα και η πνευματικότητα. Και μάλιστα και από διαφορετικές θρησκείες. Εκείνον το 23% που δεν συνδέεται θετικά, της θρησκευτικότητας που δεν συνδέεται θετικά με την ψυχική υγεία, είναι οι περιπτώσεις που η θρησκευτικότητα είναι νοσηρή, όπως λέμε, όχι υγιής. Και τι εννοώ νοσηρή θρησκευτικότητα? Όταν υπάρχει φανατισμός, όταν η έμφαση είναι σε ένα Θεό τιμωρών και όχι σε ένα Θεό αγάπης, όταν καλλιεργούνται ενοχές των άνθρωπων, θα πάθεις αυτόν κλπ., τότε η ψυχική υγεία πάσχει. Αν πιστεύεις όμως σε ένα Θεό αγάπης, τότε η ψυχική υγεία βοηθείται, ευνοείται θετικά. Και υπάρχουν και το αντίθετο, αρνητικές συσχετίσεις με την ψυχική υγεία, όταν υπάρχει έλλειψη πνευματικότητας. Για παράδειγμα, βρήκαν ότι όταν ένα άτομο δεν έχει τόση πνευματικότητα, αυτό αντανακλά και στην συμπεριφορά του και στη ψυχολογία του, έχουμε αυξημένες τάσεις αυτοκτονίας, άγχους, κατάθλιψη, στρες, χρήση ουσιών και πολλά άλλα. Αυτοκτονικό, ναι, το είπα. Άρα, όταν έχεις ένα νόημα ζωής και πιστεύεις κάπου, είναι πιο εύκολο να διαχειριστείς και τα προβλήματα της ζωής σου και να αυξάνεται και η ψυχική σου ανθεκτικότητα. Αναφέρω εδώ το Χάρι Πότερ, όχι γιατί είμαι θειασότης του Χάρι Πότερ, αλλά γιατί τα βιβλία του έχουν κάτι να μας πούν. Τα βιβλία αυτή σειρά εμάγεψαν, θα λέγαμε, τον παιδικό εφηβικό πληθυσμό. Και υπάρχει βέβαια μια έμφυτη πνευματική τάση των παιδιών να βιώνουν αυτά τα φαινόμενα της μαγείας, του δέους, του
θαυμασμού, με μια ανοριμότητα και αφέλεια λόγω και της ηλικίας τους, που θα το δούμε και λίγο στο φιλμάκι, αν προλάβουμε. Αλλά σταδιακά βέβαια εξελίσσεται. Οι ενήλικες και οι συνομήλικοι όμως είπαμε να αποθαρρύνουν την έμφαση μιας πνευματικής εμπειρίας. Και τα παιδιά διστάζουν να μιλήσουν για τέτοιες εμπειρίες. Οι ερευνητές μπορεί να είναι προκατηλημένοι, να αγνοούν αυτή την πτυχή της ανθρώπινης ανάπτυξης, αλλά ο Χάρι Πότερ αποτελεί ίσως μια ένδειξη της αναζήτησης από τα παιδιά του στοιχείου του μαγικού, του υπερβατικού που τα γοητεύει, του μυστηρίου, του φόβου, του δέους, της φαντασίας. Αν τα αξιοποιούσαμε εμείς οι εκπαιδευτικοί και οι γονείς αυτά τα στοιχεία, θα μπορούσαμε για παράδειγμα να μιλήσουμε για τα θαύματα του Χριστού ή Αγίων κλπ. Που πάλι έχουν αυτό το συναρπαστικό κομμάτι που ελκύει τα παιδιά, καλλιεργεί τη φαντασία τους, τη δημιουργικότητα τους, την ικανότητα να διαχειρίζονται τις αντίξωες πλευρές της καταστάσεις της ζωής και να οικοδομούν μια συναισθηματική ανθεκτικότητα. Νομίζω να επισπεύσω λίγο. Κάτι επίσης ενδιαφέρον, ίσως να το έχετε, δεν ξέρω, συναντήσει ή το έχετε σκεφτεί. Ερευνητικά δεδομένα δείχνουν ότι, ευχαριστώ τις φοιτήτριες μου, δείχνουν ότι τα παιδιά αντιλαμβάνονται το Θεό όπως αντιλαμβάνονται και τους γονείς τους σε έναν βαθμό. Αν ο γονέας είναι γονέας που δίνει αγάπη, φροντίδα, έχει μια σταθερότητα κλπ. Στην αντιμετώπιση των αναγκών του παιδιού, στοργή, σε ένα περιβάλλον ζεστό, ασφαλές, προστατευμένο, τότε φαντάζονται και ότι ο Θεός είναι κάτι παρόμοιο. Ότι τους αγαπά, έχει μια σταθερή αγάπη, ανεφόρον κλπ. Και αναπτύσσουν ένα αίσθημα εμπιστοσύνης και ασφάλειας και σε σχέση με τους ανθρώπους και σε σχέση με τον Θεό. Αν όσοι γνωρίζετε από ψυχολογία, ίσως θα θυμάστε τη θεωρία του Έριξον, που λέει ότι το πρώτο σκαλοπάτι από τα 8 στάδια, ο πρώτος χρόνος της ζωής, είναι που αναπτύσσεται η αίσθηση της εμπιστοσύνης, αν του παιδιού καλύπτουμε τις ανάγκες του, ή της δυσπιστίας, αν δεν καλύπτουμε τις ανάγκες του με σταθερότητα και συνέπεια. Αυτό το επισημαίνει η έρευνα και τονίζει ότι και η σχέση μας με το Θεό επηρεάζεται από αυτόν τον πρώτο χρόνο της ζωής. Αν λοιπόν η σχέση της μητέρας ή του φροντιστή έχει αυτή τη σταθερότητα και την στοργή και τη ζεστασιά που είπαμε, το παιδί αναπτύσσει το αίσθημα της ασφάλειας, διαφορετικά ανασφάλειας. Και αυτό φαίνεται να επηρεάζει όλες τις μετέπειτα σχέσεις μας. Δηλαδή, ο πρώτος χρόνος της ζωής είναι καθοριστικός, θα λέγαμε. Και να δούμε και τι μπορούμε να κάνουμε, αφού είπαμε τα διάφορα ερευνητικά δεδομένα. Ο Hay και Nye, όπως και ο Hart, αναγνωρίζουν, είπαμε, τα παιδιά ως πλήρη πνευματικότητα, ενθαρρύνουν την ανάπτυξη ενός αναλυτικού προγράμματος για την καλλιέργεια της πνευματικότητας, που στοχεύει στην κατανόηση, εξερεύνησης και της πνευματικής ανάπτυξης παιδιών και νέων και στην προσωπική ανάπτυξη και πνευματική καλλιέργεια τους. Τέτοια προγράμματα μπορούν να παρέχουν στα παιδιά τα απαραίτητα εφόδια για να οικοδομήσουν και να διατηρήσουν μια υγιή και παραγωγική ζωή που θα συνεισφέρει θετικά και στον εαυτό τους και στους άλλους. Είναι ενδιαφέρον επίσης ότι η οικογένεια είναι ο πιο καθοριστικός παράγοντας. Και δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ξέρω, τα σχολεία, η εκκλησία δεν μπορούν να κάνουν και πάρα πολλά πράγματα εάν δεν υπάρχει αντίστοιχη στήριξη και από την οικογένεια. Η συμβολή της οικογένειας είναι καταλυτική, αφού οι επιδράσεις που ασκεί διαμορφώνουν την προσωπικότητα και την όλη μετέπειτα ανάπτυξη του παιδιού. Και εδώ κάποια tips, αν θέλετε, έτσι πολύ επιγραμματικά, πώς μπορούμε να βοηθήσουμε την πνευματική ανάπτυξη και στη συνέχεια την θρησκευτική. Βγείτε έξω στο ύπαιθρο, ευχαριστήστε τον Θεό για τα όμορφα που έφτιαξε, σεβαστείτε και εκτιμήστε το πνεύμα του παιδιού σας, τις απόψεις του, τις ιδέες του, μην τις υποτιμήσετε. Δημιουργήστε ένα πνευματικό τελετουργικό πριν από το βραδινό ύπνο, μιλήστε στα παιδιά σας για το Θεό, μπορεί να διαβάσετε μια ιστορία, να κάνετε μια προσευχή,
πριν το καληνύχτα, μια ρουτίνα που βοηθά. Γίνεται πρότυπο, θα αναφερθώ λίγο περισσότερο στο πρότυπο. Διαβάστε πνευματικές ιστορίες στα παιδιά σας, όπως βίους Αγίων. Τονίστε τη συμπόνια και την ανοχή. Αν κάποιος σου πει, ο φίλος μου έκαμε αυτό, με ενόχλησε, έκαμε κάτι άσχημο σε μένα, μπορεί να πεις ναι, μπορεί να το κάνει αυτό ο φίλος σου, αλλά ο φίλος σου έχει και καλά στοιχεία, όπως αυτό και αυτό και αυτό. Επισκεφτείτε πνευματικούς χώρους, μοναστήρια, εκκλησίες, μπορεί να το συνδυάσεις με μια εκδρομή. Αυτό δημιουργεί αυτό που λέμε στη ψυχολογία κλασική εξαρτημένη μάθηση, δηλαδή το τερπνό μετά το ωφελήμου, όπως λέμε. Επιτρέψτε στο παιδί σας να γίνει ο πνευματικός σας δάσκαλος. Εμείς πάντα τείνουμε οι γονείς να λέμε, αλλά δεν ακούμε. Να κάνουμε πραγματικό διάλογο μαζί. Θυμηθείτε ότι δεν δημιουργείτε την πνευματικότητα του παιδιού σας, αλλά την αφυπνίζετε. Διδάξτε του τη δύναμη της προσευχής. Βλέπετε έναν πληγωμένο στον δρόμο, έναν ασθενοφόρο που περνά. Ας κάνουμε μια προσευχή για αυτόν τον άνθρωπο που είναι μέσα. Σεβασμό στον τρόπο με τον οποίο οι πνευματικοί προβληματισμοί αλλάζουν με την ηλικία. Είναι φυσικό, για παράδειγμα, στην εφηβεία να αμφισβητήσει και είναι υγιές αυτά που του είπαμε ή του διδάξαμε, διότι θέλει να δημορφώσει τη δική του ταυτότητα και θέλει να πιστεύει σε πράγματα που το ίδιο εγκρίνει ή κατανοεί κλπ. Δεν θέλει να του είναι φορεμένες από εμάς οι αρχές και τα πιστεύω του. Ευκαιρίες για συμμετοχή σε θρησκευτικές γιορτές. Πάλι λέω το τερπνό μετά το ωφελήμου, δηλαδή μπορεί να πας σε μια πανήγυρη, να του πάρεις και ένα δωράκι και να του πεις και για τον Άγιο που γιορτάζει. Εμπλοκή όλων των ηλικιών σε θρησκευτικές δραστηριότητες. Δεν υπάρχει ηλικία που δεν είναι κατάλληλη. Ανάπτυξη και διατήρηση στενών προσωπικών σχέσεων μέσα στην οικογένεια. Το παιδί θα δεχτεί αυτά που του λέμε μόνο και εφόσον το σεβόμαστε και το αγαπούμε. Αν δεν υπάρχουν υγιείς σχέσεις, μην περιμένουμε ότι θα έχουν απήχηση αυτά που λέμε. Αν περνά ένα άτομο μια περίοδο κρίσης ή απόγνωσης, ή πρέπει πάλι να υπάρχει σεβασμός σε αυτή τη φάση, γιατί μπορεί αυτή η φάση να τα βάλει με το Θεό, που μπορεί να είναι και φυσικό σε έναν βαθμό. Αποδοχή της προσωπικής αναζήτησης. Πρέπει να βρει, είπαμε, το δικό του νόημα και κάποια που είναι πιο εστιασμένα στη θρησκευτική ανάπτυξη. Να υπάρχει ίσως στο σπίτι ένα προσευχητάριο, να το μάθουμε από μικρό να κάνει το σταυρό του. Αν οι γονείς εξομολογούνται ή έχουν έναν πνευματικό καθοδηγητή, μπορεί και το παιδάκι να αρχίσει από μικρό να εξοικειώνεται με αυτή την κατάσταση, χωρίς να σημαίνει ότι έχει αμαρτίες, απλά για να συνηθίσει την παρουσία ενός πνευματικού. Η οικογένεια να έχει και στιγμές ησυχίας, ηρεμίας, είπαμε εκδρομές, ψυχαγωγία, η αγνή μέσα στη φύση. Να γνωρίσουμε τον Άγιο της ενορίας μας, το Άγιο που έχει το όνομα του το παιδί. Να αφιερώνουμε αρκετό χρόνο στα παιδιά μας, συζητώντας, αστειευόμενοι μαζί τους και να αναπτύσσουμε, είπαμε, διάλογο, να μην τα πιέζουμε. Δεν πρέπει να τα αναγκάζουμε να κάνουν οτιδήποτε δεν θέλουν. Και η υπερπροστατευτικότητα, βέβαια, είναι τόσο κακή όσο και η διαφορία. Να μην έχουμε άγχος, να εμπιστευόμαστε τα παιδιά μας στο Θεό και να μιλάμε λιγότερο στα παιδιά μας για το Θεό και περισσότερο στο Θεό για τα παιδιά μας. Να μην φοβόμαστε και να πανικοβαλλόμαστε με το πρώτο πρόβλημά τους, να μην θυμώνουμε και φωνάζουμε, να ξέρουμε να υποχωρούμε, να ζητούμε και συγγνώμη αν χρειαστεί από τα παιδιά μας και να τα εμπνέουμε με το παράδειγμα μας. Να κάνω μια επιλογή. Ο Μέγας Βασίλειος λέει πως ο γονιός πρέπει να είναι αργός στη τιμωρία. Ο Άγιος Πορφύριος μιλά για την αγωγή, ότι ξεκινά από τη σύλληψη του ανθρώπου και είναι κάτι που το επιβεβαιώνουν σήμερα και οι έρευνες της ψυχολογίας, όταν λένε ότι ό,τι βιώνει η μητέρα που εγκυμονεί επηρεάζει και το έμβριο. Ειδικότερα οι πιο έντονες εμπειρίες. Οι σκέψεις, για παράδειγμα, τα συναισθήματα της εγκύου. Διότι ξέρουμε ότι οι σκέψεις εκκρίνουν ορμόνες στον εγκέφαλο. Αυτές οι ορμόνες περνούν μέσω του αίματος από τον μητέρα στο παιδί. Αν τα συναισθήματα είναι θετικά, έχει θετική επίδραση στο έμβριο.
εάν τα συναισθήματα είναι αρνητικά, έχει αρνητική επίδραση στο έμβριο. Και όλα χρειάζονται μέτρο, ισορροπία, διάκριση και αγάπη. Από το 2000, ξαναλέω, φαίνεται ήταν ορόσημο αυτή η χρονολογία, ξεκίνησε και ένας ειδικός κλάδος που λέγεται παιδική θεολογία, που μελετά ακριβώς την πνευματικότητα και θρησκευτικότητα των παιδιών και των εφήβων και δίνει έμφαση στην καθολικότητα της πνευματικής εμπειρίας. Πρέπει να αντιμετωπίζουμε τα παιδιά όχι ως ενδυνάμει πνευματικές προσωπικότητες και όχι μόνο ως χαριτωμένες υπάρξεις που τους λέμε τα παραμυθάκια για τα ζωάκια και καλά είναι και όμορφα αυτά, αλλά να μην μένουμε μόνο σε αυτά. Ούτε το θα κοινωνήσεις, θα πούμε, θα πάρεις το χρυσοπουλάκι και άλλα τέτοια που λέγαμε, παρά θα πάρεις το Χριστό, να είμαστε συγκεκριμένοι. Και οι εφαρμογές στην εκπαίδευση. Μπορεί να μπει και στην εκπαίδευση μας προγράμματα προσευχής, αυτοπαρατήρησης, αυτογνωσίας, αυτοσυνοντησίας. Θυμάστε τον μακαριστόν, τον εαυτόν του Χαραλάμπους, που έκαμε και πρόγραμμα επιστήμη του εαυτού. Ήταν ένα τετράδιο που έγραφα μέσα τα παιδιά τι νιώθω για τον εαυτό μου, ποια είναι τα καλά μου, ποια είναι τα δύνατα μου σημεία, να γνωρίσουν τον εαυτό τους, να τον βελτιώσουν, να μειώσουν το στρες, να βελτιώσουν τη συναισθηματική ανθεκτικότητα, η κοινωνική συναισθηματική μάθηση με τη διδασκαλία συναίσθησης, συμπόνιας, λήψη ηθικών αποφάσεων και βάζεις και ηθικά διλήμματα στα παιδιά και βλέπεις πώς αλλάζει ο τρόπος που παίρνουν τις αποφάσεις ανάλογα με το επίπεδο που βρίσκονται. Εκμάθηση του εθελοντισμού, της κοινωνικής προσφοράς, να συνδέσουν τη μάθησή τους με μια ανώτερη αίσθηση σκοπού και παγκόσμιας ευθύνης. Και κοντεύω να ολοκληρώσω για να ακούσω και τις δικές σας ίσως ερωτήσεις ή σχόλια. Ο Άγιος Πορφύριος λέει μια έτσι πολύ ωραία φράση που νομίζω πρέπει να την ακολουθούμε οι παιδαγωγοί. Όχι πολλά λόγια στα παιδιά σας, μητέρες και γονείς γενικότερα. Δηλαδή, εμείς λέμε πολλά. Αγάπη, προσευχή και παράδειγμα. Αυτό είναι νομίζω το τι χρειάζονται. Και για το παράδειγμα, μου αρέσουν αυτές οι δύο φράσεις και τις λέω συχνά. Ένα παιδάκι μεγαλώνοντας λέει ένα παιδί λέει στο γονιό του, αυτά που κάνεις φωνάζουν τόσο δυνατά που δεν μπορώ να ακούσω αυτά που λες. Αν μιλάμε δηλαδή στα παιδιά μας για συνεργασία, για ήρεμο τρόπο επικοινωνίας, για υγιή διατροφή, για οτιδήποτε, αλλά εμείς δεν τα εφαρμόζουμε, τα παιδιά δεν θα πάρουν αυτό που τους λέμε, αλλά αυτό που κάνουμε προφανώς. Και το δεύτερο που το λέει ένα παιδί μεγαλώνοντας. Λέει στο γονιό του ή στο δάσκαλο του, μπορεί να μην θυμάμαι τι μου είπες ή τι έκαμες όταν ήμουν μικρό, θυμάμαι όμως πώς με έκαμες να νιώσω. Θυμάται τη σχέση δηλαδή που αναπτύξαμε μαζί του. Τα λόγια ίσως θα ξεχαστούν. Αλλά πώς με καταπίεζες, μου έδινες μια άνεση, μια ελευθερία και θα έρθουν να μας αξιολογήσουν εκ των υστέρων. Όσο είναι μικρά μπορεί να μην το αντιλαμβάνονται, αλλά η όλη σχέση μαζί τους μένει και θα μας ανταποδώσουν ανάλογα μεγαλώνοντας. Και όπως πολύ ωραία λέει ένα ρητό, τα παιδιά κλείνουν τα αυτιά τους στη συμβουλή και ανοίγουν τα μάτια τους στο παράδειγμα. Και τελειώνω, νομίζω μου είναι 2 διαφάνειες. Θυμάστε ο Καρτέσιος που έλεγε «Σκέφτομαι, άρα υπάρχω». Τώρα αυτό το έχουμε μετατρέψει στο «Σχετίζομαι, άρα υπάρχω». Και φαίνεται ότι η πληρότητα και το νόημα της ζωής βρίσκεται στη σχέση μας με τον άλλο, το άλλον είτε με μικρό α, τον συνάνθρωπο, είτε με κεφαλαίο α, τον Θεό. Αυτό δίνει πραγματική πληρότητα και χαρά στη ζωή. Και νομίζω το τελευταίο, ευτυχία είναι να ξέρεις ότι μία ζωή, έστω μία και μόνη, αναπνέει καλύτερα γιατί εσύ υπήρξες στη ζωή του ή υπάρχεις. Δηλαδή το να κάνεις έναν άνθρωπο ευτυχισμένο, αυτό είναι ευτυχία. Αν κάνεις και περισσότερους, ακόμα καλύτερα. Και το τελευταίο, λέει ο Αντουάν ντε Σεξιπερί, ο οποίος είναι ο συγγραφέας του παραμυθιού «Ο Μικρός Πρίγκιπας», που είναι μεν παραμύθια, αλλά κάνει και για ενήλικες. Μόνο με την καρδιά βλέπει κανείς σωστά. Αυτά που είναι σημαντικά
είναι αόρατα στο μάτι. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή και την υπομονή. Νομίζω έχουμε λίγα λεπτά, αν θέλετε, για κάποια συζήτηση και μετά έχουμε κέρασμα έξω. Οπότε... το φιλμάκι. Και μετά να δώσω το λόγο στη συνάδελφο, τη Λουίζα, τη Θεοχάνους, που είναι συμβουλευτική ψυχολόγος, για να δω αν μπορώ να βρω το φιλμάκι. Εδώ θα δείτε ένα κοριτσάκι 4 χρονών, που του παίρνουν συνέντευξη για το τι είναι η αγάπη. Και θα δείτε ότι υπάρχουν βέβαια και στις απαντήσεις του και κάποιες έτσι ανώριμες, θα λέγαμε, απόψεις, λόγω της ηλικίας, αλλά αυτό δεν πάβει να σημαίνει ότι τα παιδιά έχουν κάποιες απόψεις ή κάποιους προβληματισμούς πάνω στο θέμα. Λέει λοιπόν ο συνέντευκτης, ξέρεις τι είναι η αγάπη? Δεν ακούγεται ο ήχος, αλλά θα βλέπετε. Με κάνει να χαλαρώνω τον αγκαλιάζω τον εαυτό μου. Αυτό το μωρό βρει τεχνικές αυτορύθμισης του άγχους του. Λοιπόν, το να βοηθάς τους άλλους, το να σε αγκαλιάζουν. Ξέρετε, το άγγιγμα, το λένε πλέον οι έρευνες ότι βοηθά και στη μείωση του άγχους και στην της κατάθλιψης και στην μείωση της ψηλής πίεσης και στην ενίσχυση του νοσοποιητικού συστήματος. Δηλαδή, από πολλές πλευρές είναι θετικό και ευεργετικό το άγγιγμα. Μάλιστα, 20 δευτερόλεπτα, λέει, αγκαλιάς, εκρίνεται η ορμόνη της οξυκοτίνης, η οκιτοκίνης, που είναι η ορμόνη της αγάπης και είναι η ορμόνη που εκρίνει και η μητέρα όταν θυλάζει το μωρό της, που βοηθά στη σύνδεση των ανθρώπων. Λοιπόν, έτσι, παίρνουμε συνεντεύξεις από παιδάκια και έχουν απόψεις, πιστέψτε. Ένα μωρό ρώτησε τη μαμά του γιατί γεννηθήκαμε, 4 χρονών γι' αυτό. Η μαμά λέει, δυσκολεύτηκε προς στιγμή. Τι να απαντήσω τώρα σε ένα παιδάκι 4 χρονών, γιατί γεννηθήκαμε? Και του λέει, σκέφτηκε λίγο και του λέει, για να μάθουμε να αγαπάμε. Και θεωρώ ότι ήταν μια καλή απάντηση, γιατί παλεύουμε στη ζωή μας να μάθουμε να συνυπάρχουμε με τους άλλους ανθρώπους, να αγαπάμε, να συνεργαζόμαστε. Λοιπόν, να ακούσουμε τη συνάδελφο, τη Λουίζα Θεοφάνους. Συγχαρητήρια, Λέωνα, για την Ευχαριστώ. Που δημιουργήσε έναν προσωπικά αρκετούς προβληματισμούς που θέλω να μοιραστώ. Ο ένας καταρχήν είναι το κατά πόσο όντως η πνευματικότητα είτε συνδέεται με τη θρησκευτικότητα είτε όχι, αν είναι έμψυχη, διαρωτούμε. Δεν ξέρω τι έχουν δείξει ακριβώς οι έρευνες και οι επιστήμες, γιατί στην πραγματικότητα δεν θέλω να είμαι απεσιόδοξη, αλλά ρεαλίστρια, ότι η πλειοψηφία του κόσμου είναι επιφανειακή. Δηλαδή, ο περισσότερος κόσμος δεν φαίνεται να έχει πνευματικές ανακοινήσεις, οτιδήποτε είδη, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, άρα το ερώτημα είναι μήπως δεν είναι έμφυτο ή μήπως είναι έμφυτο και καταστρέφεται μετά ανάλογα, δηλαδή δεν δίνεται η ευκαιρία να εκδηλωθεί και να αναπτυχθεί εξαιτίας της ανατροφής και του περιβάλλοντος που μεγαλώνει κάθε παιδί. Τούτο με φέρνει στο δεύτερο μου σχόλιο, που αφορά τη θρησκευτικότητα σε σχέση με την πνευματικότητα. Λοιπόν, να τα θυμούμε, Λουίζα μου, ή να τα πάρουμε έναν. Θα τα πάρουμε έναν, να μην ξεχάσω το ερώτημα. Εντάξει, θα ήθελα να χάσω και εγώ τον ηρμό της σκέψης μου. Πες το και θα μου το υπενθυμίσεις αν χρειάζεται. Γιατί έτσι λίγο αλληλένδετα. Απλά προβληματίζεται λίγο το ότι ουσιαστικά ποιο είναι το νόημα και ο σκοπός, η αξία της πνευματικότητας ή
είτε με θρησκευτικότητα ανυπερφορής, είναι η ηθική και η ευτυχία. Θέλω και εν τούτη η ουσία. Και ψυχική υγεία. Να είμαστε σωστοί άνθρωποι και ευτυχισμένοι. Λέω το με πιο απλό τρόπο, η ψυχική υγεία, ευτυχία. Να είμαστε ισορροπημένοι και να είμαστε καλοί άνθρωποι, ουσιαστικά. Είναι εν τούτη η ουσία. Λοιπόν, και να μην παίρνει αμφιβολία, δηλαδή, αν η θρησκευτικότητα όντως επιτύχανε την πνευματικότητα, δηλαδή μπορούσε να ήταν ταυτόσιμη και να οδηγεί σε ψυχική υγεία, ευτυχία, ηθική κλπ. Τότε η Κύπρος ειδικά... Σημειώνω κάπου. Θέλω κάπου να σημειώνω, αν έχετε μια γκόλα. Ναι, η Κύπρος, ναι, απλά επειδή κάνω κάποιες σκέψεις ήθελα να τις γράψω, μην τις ξεχάσω. Ψάχνω, μια γκόλα. Ναι, ολοκλήρωσε τη σκέψη σου. Λοιπόν, ναι. Σκέφτομαι ότι αν ίσχυε τούτο να μην ήταν ταυτόσημα, η Κύπρος θα είναι γεμάτη εξαιρετικούς, απόλυτα ψυχικά υγιείς και πολλά ευτυχισμένους ανθρώπους. Λοιπόν, εφόσον το 95% τουλάχιστον του πληθυσμού της Κύπρου δηλώνει θρησκευόμενο. Στην ουσία όμως, νομίζω ότι αυτό που συμβαίνει βλέποντας γύρω μου, είναι ότι επικρατεί μια κατηγορία που ανέφερες, οι θρησκευόμενοι αλλά όχι πνευματικοί. Δηλαδή, είμαστε γεμάτοι ανθρώπους υποκριτές και συμφεροντολόγους, οι οποίοι μπορεί να εκκλησιάζονται, να πιστεύουν, να προσεύχονται, να έχουν εικόνες, να κάνουν το ένα, να κάνουν το άλλο κλπ. Αλλά την ουσία δεν λύγει. Ούτε της αγάπης, ούτε της αποδοχής, ούτε της κατανόησης, ούτε της ταπεινότητας, ούτε της απολογίας, ούτε να κάνουν αυτοκριτική. Υπάρχει πολύ συνασκετσισμός, πολύ εκμετάλλευση, και αυτά τα πράγματα βλέπουμε τα συνέχεια. Οπότε λυπούμε που ακούμε απεσιόδοξη. Δεν πειράζει, καλά κάνεις και μοιράζεσαι τους προβληματισμούς σου, γιατί νομίζω... Χρειαζόμαστε παραπάνω ουσιαστική πνευματική. Όχι τούτην κατά τους τύπους. Άρα η οποία μπορεί να επιτευχθεί είτε μέσω θρησκείας είτε χωρίς. Αλλά δυστυχώς τώρα είναι πολλοί πιάνουν την επιφάνεια της θρησκείας και χάνουν την ουσία. Ευχαριστώ, Λουίζα μου. Ναι, έδειξες διάφορα ζητήματα. Τώρα, αν είναι έμφυτον ή όχι, ήδη ανέφερα αρκετούς ερευνητές που το υποστηρίζουν και νομίζω είχα ακόμα μερικούς, αλλά είπα να μην σας κουράσω. Αν θέλετε μπορώ να τους δείξω. Φαίνεται ότι ένα κριτήριο, εκτός του ότι ο εγκέφαλος έχει αυτή την ανταπόκριση στα θέματα τα πνευματικά και τα θρησκευτικά, αυτό που επίσης είδαν οι ερευνητές και το αναφέραμε είναι ότι ανεξάρτητα αν η οικογένεια καλλιεργούσε αυτές τις τάσεις, ας πούμε, ή όχι, τα παιδιά ήταν σε ένα σημείο που είχαν τέτοιους προβληματισμούς, χωρίς να τους το έχει διδάξει, ας πούμε, κάποιος. Επίσης, το ότι στην Κύπρο, λες, που έχουμε, ας πούμε, μια αλφαπίστη παραδοσιακά, θα έπρεπε να είμαστε ευτυχισμένοι, υγιείς κλπ. Και όντως, έχεις δίκιο ότι ίσως επικρατεί ή επικρατούσε, νομίζω άρχισε λίγο να αλλάζει αυτό, μια πιο παραδοσιακή μορφή θρησκευτικότητα που έδινε έμφαση στις ενοχές, στο θα σε τιμωρήσει ο Θεός και όλα αυτά που σίγουρα δεν ευνοούσαν την ψυχική υγεία. Ενώ, όπως είπαμε, σήμερα η έμφαση σε ένα Θεό αγάπης και όχι ένα Θεό τιμωρό, αλλάζει λίγο αυτό το σκηνικό. Πάντως, παγκόσμια, οι έρευνες λένε ότι έναν 84% του πληθυσμού εκφράζει μιας μορφής πνευματικότητα. Ευχαριστώ την κοσμήτωρα μας, Γεωργία Πετρουδή, να είσαι καλά. Φαίνεται ότι έχουμε, δεν ξέρω, ίσως το έχουμε να είναι σε λανθάνουσα μορφή. Είναι όπως λέμε, θα το έχετε ακούσει ίσως, σε θέματα πατρίδας και ας πούμε, αν χρειαστεί να υποστηρίξουμε μια πατρίδα, λες, μα ποιοι θα υποστηρίξουν την πατρίδα αυτή, η κακομαθημένη νεολαία, δεν λέω ότι το ασπάζουν. Όμως, την ώρα της ανάγκης, την ώρα του κινδύνου, συσπυρωνόμαστε και ξυπνά μέσα μας ο πατριωτισμός, η αγωνιστικότητα και λες, μα πού ήταν κρυμμένα. Νομίζω κάτι αντίστοιχο μπορεί να συμβαίνει και στο θέμα της πνευματικότητας. Μπορεί να φαίνεται λανθάνουσα, να φαίνεται ότι οι νέοι δεν έχουν τέτοια ενδιαφέροντα, τέτοιες αναζητήσεις, αλλά σε καταστάσεις ιδίως κρίσης ή βαθύτερου έντονου προβληματισμού, βλέπουμε ότι αναδύονται από μέσα τους κάποιες ικανότητες που δεν τις υπολογίζαμε.
είχαμε πρόσφατα μια συζήτηση στο τμήμα κατά πόσον οι νέοι ενδιαφέρονται για αυτά τα θέματα. Και είπε μια συνάδελφος, εγώ νομίζω οι νέοι δεν ασχολούνται με αυτά τα θέματα. Και όμως βλέπουμε ότι αν τους προσεγγίσεις σε ατομικό επίπεδο και συζητήσεις μαζί τους, βγάζουν πολλές φορές τέτοιους προβληματισμούς. Άρα νομίζω εξαρτάται και από την προσέγγιση μας και από το αν είναι υγιής η νοσηρή θρησκευτικότητα μας και το τι καλλιεργούμε στα παιδιά μας και πόσο γνήσια, αυτό που είπες, Λουίζα μου, πόσο γνήσιοι είμαστε εμείς. Γιατί όντως, αν είμαστε υποκριτές και άλλα λέμε και άλλα κάνουμε, μην περιμένουμε ότι τα παιδιά θα ανταποκριθούν θετικά. Άρα η αυθεντικότητα η δική μας και η ευθύνη η δική μας, αν θέλετε, είναι να τα βιώνουμε με τρόπο υγιή και να είμαστε πραγματικά γνήσιοι σε αυτό που λέμε. Να έχουμε συνέπεια λόγων και έργων. Ίσως αυτό να είναι κάποιες απαντήσεις. Νομίζω πριν ήταν μας το... Ωραία. Ακόμα 2 ερωτήσεις. Ναι, ο κύριος. Είπατε ότι η θρησκευτικότητα και η πνευματικότητα είναι δένοντες κύκλοι. Όμως, εμείς στην εποχή μας, τώρα που επικρατεί ο ορθολογισμός, οι μεταφυσικού τύπου θρησκείες όπως ο χριστιανισμός υποχωρούν. Το θέμα είναι πώς κρατούμε την πνευματικότητα του χριστιανισμού, δηλαδή αγάπη, αυταπάρνηση, θυσία, όλα αυτά που πρεσβεύει ο χριστιανισμός, χωρίς να έχουμε αυτό το μεταφυσικό κομμάτι, το οποίο δεν πιστεύουμε πλέον, ας πούμε, στα θαύματα ή όλα αυτά τα. Πώς τα έχουμε στην Κύπρο, ότι έγινε θαύμα και έχουμε τα θαύματα. Βέβαια, ναι. Αν και χάσα την πρώτη σας φράση. Να κρατήσω την πνευματικότητα, αλλά, τα παιδί μου, στην εποχή του ορθολογισμού, αυτά όλα που είχαν θρησκείες από παλιά, υποχωρούν. Τι να κάνουμε, και ειδικά στα πανεπιστήμια, θα έλεγα, που κυριαρχεί η λογική, είμαστε δύσκολοι στο να δεχτούμε κάτι που ξεφεύγει από τους νόμους της λογικής. Ότι είναι κάτι που είναι υπερβατικό, μεταφυσικό και επειδή δεν το κατανοεί η λογική μας, μπορεί να το βάζουμε στην άκρη. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει και το στοιχείο του υπερβατικού ή του θαύματος στη ζωή μας, ανεξάρτητα αν γίνονται καταχρήσεις και μιλούν πολύ για θαύματα που δεν ισχύουν. Μια δυτικού τύπου κοινωνίες, ο ορθολογισμός επικρατεί και υποχωρούν οι μεταφυσικού τύπου. Όμως παρατηρήσετε ότι οι δυτικές κοινωνίες, Ευρώπη, Αμερική, που υποτίθεται είναι πιο προοδευμένες και εξελιγμένες, παρουσιάζουν τώρα μια στροφή στις ανατολικές θρησκείες. Ίσως να ψάχνουν αυτόν το βαθύ που χάσαμε, που με τον καταναλωτισμό και την ευμάρεια, το έχουμε λίγο κουκουλώσει, θα έλεγα, και δεν ασχολούμαστε. Και ψάχνουν και μπορεί να επιστρέψουν και σε μορφές πολύ παραδοσιακές. Έχουμε, ας πούμε, στροφή στο Ισλάμ, παρατηρείται σήμερα. Γιατί ίσως ο άνθρωπος μέσα σε αυτόν το χαοτικό κλίμα που ζει, ψάχνει να βρει κάποιες σταθερές και κάποιες έτσι πιο, ας πούμε, εσωτερικές καταστάσεις που τις χάσαμε όντως οι λεγόμενοι εξελιγμένοι Ευρωπαίοι που είμαστε. Θεωρώ ότι υπάρχει το στοιχείο του υπερβατικού και του πνευματικού και σήμερα. Αν το ψάξουμε και λίγο πάνω από την επιφάνεια και πάμε πιο εσωτερικά, θα δούμε ότι οι άνθρωποι έχουν μια στροφή και αναζήτηση σε αυτά τα θέματα. Μπορεί να μας ξεγελάει η εικόνα η εξωτερική. Αυτή που είπαμε πριν, των νέων που διασκεδάζουν, που έχουν άλλα ενδιαφέροντα, αλλά έχουμε πολλές μαρτυρίες που δείχνουν και το αντίθετο. Και βέβαια, ναι, όσο υποτίθεται αναπτυσσόμαστε και ακαδημαϊκά, επιστημονικά κλπ., χάνουμε λίγο και την αίσθηση, νομίζω, του υπερβατικού, διότι εστιαζόμαστε αυτό που είπα πριν, πολύ στη λογική μας. Ότι δεν καταλάβω, δεν υπάρχει. Τείνω να το ακυρώσω για κάποιο λόγο. Και όμως σε καταστάσεις κρίσεως βλέπουμε ότι πολλές φορές το αναζητούμε αυτόν το ουσιαστικό της ζωής μας, μια αρρώστια, ένας θάνατος, θα μας προβληματίσουν. Τι υπάρχει μετά από αυτό που βλέπω, υπάρχει κάτι άλλο. Ένα παιδάκι πάλι 4 χρονών μου έλεγε η μαμά του, σε ένα συνέδριο που ήμουνα στη Σουηδία, ρωτούσε, λέει, το παιδάκι, ρωτούσε τη μαμά του, πού πήγε το αδερφάκι μου που πέθανε, πού βρίσκεται, υπάρχει κάπου. Αυτά είναι υπαρξιακά ερωτήματα. Ναι, και η τελευταία ερώτηση. Δεν ξέρω αν απάντησα, αλλά
μας πιέζει και λίγο χρόνος. Αν υπάρχει κάποιος... έχουμε κάποιον στο online? Όχι. Όχι, αυτά είναι διαφημίσεις. Να τα σβήσουμε. Αν δεν υπάρχει κάτι άλλο... Ναι, θέλεις Κώστα μου να πεις? Απλά μια σημεία να πω. Το θέμα να πω για την υποκρισία, Λουίζα, που ανέφερες, τουλάχιστον ως χριστιανοί και ορθόδοξοι χριστιανοί, θεωρούμε την Εκκλησία τουλάχιστον ως πνευματικό ιατρό, ως ιατρείο ψυχών. Είναι κρίμα να πηγαίνουμε αυτήν την Εκκλησία για να κρίνουμε τον έναν και τον άλλον, πώς εντύθηκε, γιατί μιλά έτσι, γιατί εκτός Εκκλησίας κάνει αυτόν και αυτόν. Ο κριτής βασικός είναι ο Θεός για όλους μας. Αυτός που ξέρει και τα βάθη της ψυχής μας, είναι τη ζωή μας όλοι, όσο πιστεύουμε εννοείται στον Θεό. Το σημείο να σταθήσουμε την κριτική στον Θεό ως όριμοι, ως ενήλικες. Πρέπει να πάμε σε άλλο επίπεδο, να μην κρίνουμε αυτό ακόμα και τους υποτίθεται θρησκευόμενους, και να δούμε τη δική μας θέση απέναντι στον Θεό, στους συνανθρώπους. Γιατί δεν πρέπει το πιο εύκολο να κρίνουμε, να είμαστε αισιόδοξοι, να θέλουμε όλα μαύρα, όλα κτλ. Να συνάψουμε κι εμείς μια φλόγα που λέμε ένα κεράκι και ο Θεός θα μας βοηθήσει, αν όντως πιστεύουμε σε αυτά εννοείται. Καταλαβαίνω την υποκρισία, αλλά ας μην είναι στην υποκρισία. Διότι είμαστε όλοι σε μια πορεία. Πιστεύετε επειδή κάποια πράγματα πολλές φορές επηρεάζουν μας προσωπικά. Δηλαδή και των πολλών που λέμε, ίσως να είναι το ελάχιστο. Αλλά αν έχεις για παράδειγμα έναν αδερφό, ο οποίος είναι, ξέρω εγώ, θρησκευόμενος, τυράωρος τους τύπους κλπ. Και παράλληλα να κλέψετε. Ή πέφτει ξέρω κάθε γυναίκα σου, ή βρήθητε. Δηλαδή, όταν υπάρχει ένα θέμα που τελικά σε βλάπτει προσωπικά, δεν μπορείς να μην το κακίσεις, να το καυτηριάσεις, να το αγνοήσεις. Δεν βοηθάμε όμως αυτή την πνευματική μας ζωή σε σχέση με... Εννοεί φυσική αντίδραση. Λέω το πιο πολλά πάνω στη συζήτηση που κατά πόσο η πνευματικότητα και η θρησκευτικότητα είναι ταυτόσιμες σε κάποιους ανθρώπους είναι. Δείξαμε τους δύο κύκλους. Δείξαμε τους δύο κύκλους. Έχουν και ομοιότητες, έχουν και διαφορές. Αλλά... Πολλοί πιάνονται στην θρησκευτικότητα, την επιφανειακή και την υποκριτική. Σίγουρα, ένα αρρωστημένο τούτο. Πάντως, κάτι που είπε ο Κώστας και νομίζω καλά να το τονίσουμε, ότι όλοι είμαστε σε μια πορεία. Δηλαδή, είναι πράγματι, λέμε και η Εκκλησία είναι νοσοκομείο, είναι θεραπευτήριο. Δεν πάνε οι Άγιοι και πώς να το πω, η αλάνθαστη, δεν έχει κανέναν αλάνθαστη. Είναι μια όμως πορεία και πρέπει να το αναγνωρίσουμε ότι βρισκόμαστε σε χαμηλά στάδια ανάπτυξης πνευματικής. Άρα φυσικό να κάνουμε και τα χοντρά μας λάθη και τα λιγότερο χοντρά, αλλά είναι μια προσπάθεια ανάπτυξης, εξέλιξης και θεραπείας του ανθρώπινου πρόσωπου. Ναι, εννοείται. Σωστό. Το να μην μένεις στα τυπικά. Σωστό. Να στα επιτρέψουμε αυτό μας να το δείχνουμε τούτο πέρα από τους άλλους, να κάνουμε μια αρχή εμείς και βοηθούμε τους άλλους να μας... Το παράδειγμα. Το άλλο σημείο με τον κύριο Σοφανοβίτη, σίγουρα διαφωνώ που είπατε ότι στην εποχή μας ότι ο κόσμος τραβά πίσω, και όμως βλέπουμε εδώ στην Αμερική, βλέπουμε πώς θα μας πει και άνοιξαν ορθόδοξα, ο Γέροντας τελευταία, όπως το λέμε, και Αμερικάνοι, ντόπιοι και άλλοι, διάφορες χώρες, μας πήγαν αντίκριτο. Οι Αμερικάνοι θεωρούνται από τους πρώτους λαούς στην πνευματικότητα. Μπορεί τώρα με ποια μορφή είναι η πνευματικότητα τους, πάντως θεωρούνται από τους πρώτους λαούς στην πνευματικότητα. Το βιβλίο αγόρασα το από την Αμερική. Είναι The Handbook of Spiritual Development in Children and Adolescents. Είναι πολύ μπροστά από εμάς, όπως και στους άλλους τομείς και σε τούτον. Εμείς τώρα αρχίσαμε τα τελευταία χρόνια να μιλούμε για αυτά τα θέματα στον ελληνικό χώρο. Για εκείνους είναι καθιερωμένα αυτά και πράγματι έχουν. Απλά να τελειώσω με ένα τελευταίο σχόλιο. Υπήρξε επίσης μια ωραία συζήτηση γιατί οι Αμερικάνοι που θεωρούνται από τους πρώτους λαούς στην πνευματικότητα πάσχουν τόσο ψυχικά αφού έπρεπε σύμφωνα με τις έρευνες τούτοι που έχουν πνευματικότητα να έχουν και καλύτερη ψυχική υγεία. Η απάντηση ήταν, που νομίζω είναι αρκετά ευστοχή, ότι η πνευματικότητα των Αμερικανών είναι λίγο ατομοκεντρική.
Δηλαδή, εγώ να παίρνω καλά και δεν με ενδιαφέρει για τους άλλους. Αν έχουμε τέτοια μορφή νοσηρή, πάλι θα πω, πνευματικότητα, σίγουρα δεν προάγεται η ψυχική μας υγεία. Αν είναι ο εαυτούλης μου, το εγώ μου και οι άλλοι δεν με ενδιαφέρουν, τότε ναι, δεν είναι υγιής. Ίσως αυτό να είναι που εξηγείται αυτό το φαινόμενο και η Ανδούλα. Και αυτό που λες για την πνευματικότητα των Αμερικανών είναι εξ ολοκλήρου, δηλαδή όπως έβαλες στους κύκλους και δέμνονται όλα μαζί. Ναι, έχουν και θρησκευτική μορφή πνευματικότητας και πνευματικότητας που δεν έχει θρησκευτική ψυχή. Έχουν και από τα δύο, ναι, έχουν και από τα δύο. Νομίζω περισσότερο έχουν την πνευματικότητα που δεν έχει θρησκευτική πτυχή. Δηλαδή, αυτές οι εκστατικές εμπειρίες στη φύση, ξέρω, τα γιόγκα, διαλογισμοί που κάνουν, που παρεπιπτόντως να πω, δείχνουν κάποιες μελέτες ότι το γιόγκα και ο διαλογισμός έχουν και κινδύνους, ειδικά σε ευάλωτες ομάδες ανθρώπων που έχουν άγχος, κατάθλιψη, κρίσης πανικού, μπορεί να κινητοποιήσουν παλιά τραύματα, οπότε χρειάζεται λίγο προσοχή σε αυτά τα θέματα. Αλλά επειδή θα με μαλώσει ο κύριος Πρίτανης, να σας ευχαριστήσω και να σας προσκαλέσω να μας συνοδεύσετε στη δεξιά συνέξω. Και εμείς να σε ευχαριστήσουμε, αγαπητή Λεωνόρα, για αυτήν την πολύ ενδιαφέρουσα ενακτήρια διάλεξη, η οποία ήταν η καλύτερη αρχή για αυτήν τη σειρά διαλέξεων που θα έχουμε φέτος. Και για τη συζήτηση, πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Νομίζω έμαθα πολλά πράγματα σήμερα και εγώ προσωπικά. Να σου ευχηθούμε ό,τι καλύτερο στην καριέρα σου και μπορούμε να προχωρήσουμε τώρα στην δεξίωση έξω. Ευχαριστούμε πολύ.